Γεια σας! Σήμερα θα σας δείξουμε πώς να κάνετε σγουρά τα μαλλιά σας χωρίς θερμότητα με πολύ απλά βήματα. Πάμε να δούμε το βίντεο. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι πρώτα να χωρίσουμε τα μαλλιά μας στη μέση. Αφού τα χωρίσουμε, ταινίζουμε πρώτα το μισό μέρος και ξεκινάμε. Παίρνουμε μία τούφα από το πάνω μέρος του κεφαλιού, μία και άλλη μία από κάτω. Παίρνουμε την κάτω τούφα και την περνάμε στο πάνω μέρος και γίνεται χιαστή. Μετά με την κάτω τούφα παίρνουμε άλλο ένα μέρος, το περνάμε ξανά από πάνω. Παίρνουμε με την κάτω τούφα ένα κομμάτι και το περνάμε από πάνω. Το γυρνάμε. Είναι η πάνω και η κάτω. Παίρνουμε πάλι από την κάτω, το περνάμε προς τα πάνω και το γυρνάμε. Παίρνουμε ένα κομμάτι και το γυρνάμε. Παίρνουμε ένα κομμάτι από την κάτω τούφα, το γυρνάμε και φέρνουμε την άλλη τούφα που ήταν πάνω από κάτω. Και κάνουμε την έχουμε αφήσει λίγο μπαλί από μέσα και πιάνουμε και το κάνουμε μία πλεξούδα για το τελείωμα. Την ίδια ακριβώς διαδικασία θα ακολουθήσετε και στο υπόλοιπο μέρος των μαλλιών σας. Ορίστε.